Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο διαδικτυακό δελτίο της Ομογένειας στην Αμερική. Το μηνιαίο Hellenic DNA καταγράφει τον παλμό της Ομογένειας, φιλοδοξώντας να αφήσει παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς στην Αμερική. Σκοπός της τηλεοπτικής αυτής προσπάθειας είναι να συνδέσει με μοναδικό τρόπο τους ομογενείς με την Ελλάδα, αλλά και να διαδώσει τον ελληνικό πολιτισμό και την ελληνική γλώσσα στα πέρατα της γης, όπου υπάρχουν Έλληνες. Το δελτίο μας έχετε την δυνατότητα να το παρακολουθείτε από το website οποιαδήποτε στιγμή θέλετε. Και ολόκληρα τα επεισόδια, αλλά και όλα τα θέματα ξεχωριστά, μεταφρασμένα σε δύο γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά. Δείτε σήμερα στο 8ο μηνιαίο δελτίο του Hellenic DNA τα εξής. Ο Διευθύνων Σύμβουλος της Τράπεζας Πειραιώς Χρήστος Μεγάλου στην 74η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ. Ο Υπουργός Εσωτερικών της Ελλάδος Τάκης Θεοδωρικάκος βρέθηκε με εκπροσώπους της Ομογένειας. Το θέμα της ψήφου των αποδήμων, όπως ήταν αναμενόμενο, μονοπόλησε τις συναντήσεις του. Η επί σειρά ετών πρέσβυρα καλής θελήσεως, κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου, ξεναγήθηκε στο σχολείο του Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια. Η μοναδική Άλκης της Πρωτοψάλτη για μία ακόμη φορά ταξίδεψε την ελληνική μουσική εκτός συνόρων και μάγεψε με την φωνή της και την ερμηνεία της. Ταξίδι αστραπή στην Αθήνα για να συναντήσουμε τον κύριο Στέφανο Ταμβάκη, τον ομογενή από την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, πρώην πρόεδρο του Συμβουλίου Απόδημου Ελληνισμού. Πραγματοποιήθηκε για 7η συνεχόμενη χρονιά το ετήσιο δείπνο της ελληνικής πρωτοβουλίας στο ξενοδοχείο Hilton στην καρδιά του Μανχάταν. Η δημοσιογράφος και συγγραφέας κυρία Ιουστίνη Φραγκούλη μιλά για την ζωή της στο Μόντρεαλ του Καναδά, τα βιβλία της, αλλά και για τον ρόλο των ομογενειακών μέσων ενημέρωσης. Η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη, συνοδευόμενη από τον κύριο Αντώνη Διαματάρη, επισκέφθηκε τους μικρούς μαθητές του Δημοτικού Σχολείου στην Αγία Εκατερίνη, όπου συζήτησε και χόρεψε μαζί τους. Στο πλαίσιο της 74ης Γενικής Συνέλευσης των Ηνωμένων Εθνών στη Νέα Υόρκη βρέθηκε ο κύριος Χρήστος Μεγάλου, Διευθύνων Σύμβουλος της Τράπεζας Πειραιώς, όπου και υπέγραψε τις αρχές υπεύθυνης τραπεζικής. Η τελετή της υπογραφής πραγματοποιήθηκε στον ΟΗΕ με την παρουσία του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών Αντώνιο Γκουντέρες και την συμμετοχή 130 τραπεζών. Ο κύριος Μεγάλου, εκπροσωπώντας τον ευρωπαϊκό τραπεζικό τομέα μαζί με άλλους 4 επικεφαλείς τραπεζών, ένας από κάθε ήπειρο, συμμετείχε επίσης σε συζήτηση για τις δυνατότητες του διεθνούς τραπεζικού συστήματος να αποτελέσει φορέα σημαντικών αλλαγών που σχετίζονται με το περιβάλλον. Η υπογραφή αυτή συνιστά δέσμευση για την Τράπεζα Πειραιώς να αναλάβει σημαντικό ρόλο στην επίτευξη ενός βιώσιμου μέλλοντος, προκειμένου να επιτευχθεί η Συμφωνία του Παρισιού για την κλιματική αλλαγή. 130 τράπεζες από όλο τον κόσμο που αντιπροσωπεύουν 70 εκατομμύρια assets υπέγραψαν τα Principles for Responsible Banking. Δηλαδή υπέγραψαν και έκαναν commit ότι θα προσπαθήσουν να χρηματοδοτήσουν εταιρείες οι οποίες βοηθούν την κλιματική αλλαγή, εταιρείες οι οποίες έχουν low carbon emissions, και όλη αυτή η προσπάθεια, η οποία θα είναι μια μακροχρόνια προσπάθεια, βρήκε τους πρώτους υποστηρικτές οι οποίοι θα συνεχίσουν προς αυτή την κατεύθυνση.
Για την Ελλάδα είναι πάρα πολύ σημαντική αυτή η προσπάθεια, διότι η Ελλάδα είναι μια πανέμορφη χώρα, η οποία και αυτή επηρεάζεται από την κλιματική αλλαγή όπως όλη η Ευρώπη, και το να μπορέσουμε να πάμε σε μια low carbon economy είναι το σημαντικότερο που θα μπορούσαμε να αφήσουμε παρακαταθήκη για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια μας. Οι Έλληνες επενδυτές, η ομογένεια, πρέπει να είναι αισιόδοξοι για την Ελλάδα. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή παρουσιάζει την δυνατότητα να έχει ανάπτυξη πολύ υψηλότερη από όλη την Ευρώπη. Τα επόμενα χρόνια θα αποδειχθεί ότι θα πάει πάρα πολύ καλά και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει να υποστηρίξουν την ανάπτυξη στην Ελλάδα. Το Hellenic DNA ταξιδεύει στην Αθήνα και συναντά τον κύριο Στέφανο Ταμβάκη. Ο ομογενής από την Αλεξάνδρεια της Αιγύπτου, πρώην πρόεδρος του Συμβουλίου Απόδημου Ελληνισμού, μας μιλά στο Σύνταγμα με φόντο την Βουλή των Ελλήνων για τον απανταχού ελληνισμό. Μας λέει τις σκέψεις του για το μέλλον των Ελλήνων της Διασποράς, αλλά και για την διατήρηση και εξάπλωση της πολιτιστικής μας ταυτότητας σε όλη την οικουμένη. Πιστεύει πως οι ομογενείς πρέπει να ψηφίζουν από τον τόπο διαμονής τους, γιατί είναι κάτι που ευρέως εφαρμόζεται στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Η Ελλάδα για μένα είναι το γαλάζιο του ελληνικού ουρανού, είναι η ελληνική μου σημαία, είναι η θάλασσα, είναι το Αιγαίο. Η Ελλάδα είναι η ψυχή μου, η αγάπη μου. Αυτό το DNA το οποίο έχουμε, νομίζω που με πολύ μεγάλη επιτυχία συνεχίζομαι να το μεταφέρομαι στις νέες γενιές. Είμαστε λαός δραστήριος, έξυπνοι, όπου και να βρεθούμε δεν χανόμαστε. Ο Έλληνας όπου και να πάει, όπου και να βρίσκεται, τον πολιτισμό, την αγάπη του προς την πατρίδα, τη θρησκεία του, θα τα πει, θα τα αναφέρει, θα τα καταχωρήσει. Θα πρέπει οι απόδημοι όπου και να βρίσκονται να μιλάνε ελληνικά στα παιδιά. Είναι μια γλώσσα η οποία προέρχεται από την αρχαία ελληνική γλώσσα, από την αρχαιότητα. Τα αρχαία ελληνικά αυτή τη στιγμή τα μιλάνε, αν όχι τα μιλάνε, τα χειρίζονται πολλοί φιλέλληνες. Άρα θα πρέπει και να έχουμε δίπλα μας φιλέλληνες, ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν τις ρίζες της ελληνικής γλώσσας, εμάς τους Έλληνες με τις εθνοτοπικές μας οργανώσεις που παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στο εξωτερικό. Οι οργανώσεις αυτές κρατούν ζωντανά τα ήθη, τα έθιμα και τον πολιτισμό μας. Άρα αντιλαμβάνεστε, μέσω αυτών των τρόπων η ελληνική γλώσσα δεν πρόκειται να σβήσει. Η φιλανθρωπία, οι δωρεές είναι τρόπος ζωής για τον Έλληνα του εξωτερικού. Ο Έλληνας του εξωτερικού, μην ξεχνάτε ότι αισθάνεται 2 φορές Έλληνας. Το έχουμε πει πολλές φορές αυτό και καμιά φορά παρεξηγείται. Εγώ το λέω, μ' αρέσει να το λέω. Αισθάνομαι 2 φορές Έλληνας. Γιατί βρίσκομαι και μακριά από την Ελλάδα, αλλά και οπωσδήποτε η απουσία από τη μητέρα πατρίδα μας κάνει να θέλουμε να δημιουργούμε. Ο απόδημος ελληνισμός, ο απανταχού ελληνισμός είναι μία δύναμη η οποία μπορεί να ασκήσει πολιτική υπέρ της Ελλάδος, βέβαια στο ίδιο μήκος κύματος με την εκάστοτε ελληνική κυβέρνηση. Η θέση μου για την ψήφο των ομογενών είναι γνωστή. Είναι γνωστή, πρέπει ο Έλληνας του εξωτερικού, οφείλει ο Έλληνας του εξωτερικού να συμμετέχει στην πολιτική, στα κοινά, στα δρόμενα της εκάστοτε ελληνικής κυβέρνησης, της πολιτείας, με το να ψηφίζει. Και αυτό που επίσης ζητούμε και είμαστε δεσμευμένοι κατά κάποιο τρόπο οι Έλληνες του εξωτερικού από τις τελευταίες γενικές συνελεύσεις του ΣΑΕ, είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει και εκπροσώπηση των ίδιων ομογενών στην Βουλή και μάλιστα έχει συζητηθεί ευρέως στους βουλευτές επικρατείας. Πρέπει να δημιουργηθεί ένα νέο Συμβούλιο Απόδημου Ελληνισμού, το οποίο να είναι πιο ευέλικτο, να είναι πιο αντιπροσωπευτικό και να είναι και οικονομικά αυτοδύναμο. Η οικογένειά μου, εν συντομία, θα πω ότι έχει ξεκινήσει ο παππούς από τη Λίμνο, από τη Μύρινα, έχει φύγει από τη Μύρινα της Λίμνου, ο ένας παππούς, η γιαγιά έχει φύγει από Κύπρο, η άλλη γιαγιά από το Πήλιο και ο άλλος παππούς από Βόλο, άρα υπάρχει
ένα κράμα, θα έλεγα έτσι, ελληνικών όμορφων από όμορφες περιοχές της Ελλάδος και της Κύπρου. Φτάσανε στην Αίγυπτο, δημιουργήσαν την οικογένεια, ο παππούς δημιούργησε την οικογένεια, ο Στέφανος. Από εκεί ξεκίνησε σαν ένας απλός εργάτης στη ζαχαροπλαστεία και ασχολήθηκε πολύ με το εμπόριο τροφίμων. Προσωπικά τελείωσα το Αβερόφιο Γυμνάσιο στην Αλεξάνδρεια. Πήγα στο Κέμπριτζ στην Αγγλία και όπου παρακολούθησα οικονομικά και δημόσιες σχέσεις. Επέστρεψα στην Αλεξάνδρεια, ανέλαβα την επιχείρηση του πατέρα μου. Εκεί, κατά τη διαδρομή αυτή, μου προτάθηκε να συμμετέχω στα κοινά και μετά, πολύ νέος, στα 37 μου, έγινα και ο πρώτος πρόεδρος της κοινότητας Αλεξάνδρειας, τόσο νέος. Μετά ήρθε το ΣΑΕ. Μετά έγινα αναπληρωτής πρόεδρος του Συμβούλιο Πόδιο-Μολυνισμού και μετά διαδέχθηκα τον αείμνηστο Ανδρέα Άθενς. Παράληψή μου θα ήταν να πω ότι είμαι και μέλος του ΔΣ του Ιδρύματος Ωνάση, το κοινοφελώς Ίδρυμα Ωνάση, που έχει έδρα στο Βαντούζ και όπου εκεί συμμετέχω με πολύ ενδιαφέρον στα δρόμενα του Ιδρύματος Ωνάση, προσφέροντας ό,τι μπορώ και εγώ από την πείρα μου. Μέση Ανατολή οπωσδήποτε είναι μια πολύ σημαντική περιοχή και η Αφρική ιδιαίτερα. Ο ελληνισμός της Αιγύπτου και ο λαός της Αιγύπτου αγαπάει την Ελλάδα. Δεν υπήρξαμε ποτέ κατακτητέ και αυτό είναι κάτι το οποίο το υπολογίζουν οι λαοί της Αφρικής και της Μέσης Ανατολής. Με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα καταρχήν να συγχαρώ εσάς προσωπικά και το κανάλι σας για την πρωτοβουλία, το ψηφιακό αυτό κανάλι το οποίο το παρακολουθώ. Να σας συγχαρώ για το έργο σας. Επιτρέψτε μου να μεταφέρω την αγάπη μου και τους χαιρετισμούς μου σε όσους μας ακούν στην ομογένεια της Αμερικής. Είναι μια όμορφη ομογένεια, δραστήρια ομογένεια, κρατάει βαθιά τις ελληνικές ρίζες και επίσης θα ήθελα με πολύ μεγάλη χαρά και σεβασμό να μεταφέρω τους χαιρετισμούς μου και την αγάπη μου στο σεβασμιότατο, στο νεοεκλεγή σεβασμιότατο Αμερικής, τον κύριο Ελπιδοφόρο. Ένας ποταμός περιγραφής εντυπώσεων και καταστάσεων για τον ελληνισμό της διασποράς. Μία δημοσιογράφος δίνει απαντήσεις σε κρίσιμα σημεία συμπεριφοράς, νοοτροπίας και αντίληψης για την Ελλάδα, αλλά και για την ομογένειά της. Με φθινοπορεινή έμπνευση, προβαίνει σε αποκαλυπτικές παρατηρήσεις για τους Έλληνες της διασποράς στον Καναδά και στην Αμερική, που πολύ καλά γνωρίζει, μιας και βρίσκεται εκτός Ελλάδος και συγκεκριμένα στο Μόντρεαλ εδώ και 30 περίπου χρόνια. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας η συνάδελφος δημοσιογράφος και συγγραφέας Ιουστίνη Φραγκούλη, με απλές κατανοητές περιγραφές και διατυπώσεις. Η Ελλάδα για μένα είναι το DNA μου. Είναι αυτό από το οποίο έχω συντεθεί. Είναι οι αναμνήσεις μου, είναι τα βιώματά μου, είναι η οικογένειά μου, είναι τα πρώτα χρόνια μου. Είναι αυτό που είμαι σήμερα. Όσους τόπους και αν έχω γυρίσει, όπου και αν ζω, εκεί γυρνάω για να αναπαυτώ. Στην Ελλάδα. Γεννήθηκα στη Λευκάδα, όπου έπαιξα, μεγάλωσα στα Σοκάκια και τέλειωσα εκεί τη δημοτική και τη μέση εκπαίδευση. Μετά από εκεί μπήκα στο πολιτικό της νομικής, το οποίο τέλειωσα και με τράβηξε στην πραγματικότητα, με συνήρπασε η δημοσιογραφική ζωή. Η δημοσιογραφική ζωή η οποία μου έδωσε πάρα πολλά σε πολύ νεαρή ηλικία, καθότι εργάστηκα σε διάφορους τομείς. Συνεντεύξεις, πολιτιστικό, μουσικό, μόδα, τηλεόραση, ραδιόφωνο, πολιτικό ρεπορτάζ. Γνώρισα όλες τις μεγάλες φυσιογνωμίες των δημοσιογράφων της εποχής και έμαθα από μεγάλους δασκάλους τη δημοσιογραφία και δεν αλλάζω με τίποτε αυτή την πτυχή της ζωής μου που ολοκληρώθηκε στο πρώτο της σκέλος το 1989 όταν ήρθα στο Μόντρεαλ παντρεμένη λόγω του ότι ερωτεύτηκα το Θεόδωρο Αργύρη. Το 1979 γνώρισα τον άντρα μου στη Λευκάδα, σε μία δισκοτέκ που αλλού και έγινε ένας καλοκαιρινός έρωτας. Κάθε καλοκαίρι
Περνούσαμε τις διακοπές μας μαζί και βεβαίως δεν πιστεύαμε ποτέ ότι ένας καλοκαιρινός έρωτας θα μπορούσε να οδηγήσει σε μία σχέση ζωής. Όμως 10 χρόνια αργότερα, το 1989, έγινε το αναπόδραστο, ο γάμος. Και έτσι από τη Λευκάδα, από την Αθήνα, οδηγήθηκα στο Μοντρεάλ. Το 1990 ήρθε στη ζωή μου ο Αλέξανδρος, το μοναδικό παιδί της οικογένειας, διότι επέλεξα, θα πω, να έχω ένα παιδί, καθότι η καριέρα μου με βασάνιζε και με απασχολούσε πάρα πολύ. Ήμουνα γυναίκα καριέρας και πίστευα ότι για να μπορέσω να συνδυάσω την καριέρα μου με την οικογένεια δεν θα έπρεπε να ξεφύγω από τους στόχους. Ο Αλέξανδρος μεγάλωσε στο Μοντρεάλ, είναι γαλλόφωνος, αγγλόφωνος, ελληνόφωνος, σπούδασε νομική στο Université de Montréal και σήμερα δικηγορεί σαν ένας πολύ πετυχημένος δικηγόρος εδώ στη μεγάλη πόλη, τη Νέα Υόρκη. Έμεινα εκτός μάχημου χώρου για 3 χρόνια, διότι μεγάλωνα το παιδί και όταν το παιδί μπήκε στο νηπιαγωγείο ξαναμπήκα στη δημοσιογραφία, αυτή τη φορά σαν ανταποκρίτρια του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων, όπου έμεινα και μέχρι το 2015 κάνοντας τις επίσημες ανταποκρίσεις από το Μοντρεάλ και από ολόκληρο το Καναδά. Αλλά το 2000 ήρθε στη ζωή μου μία άλλη πτυχή της καριέρας μου, η συγγραφή. Και αυτό συνέβη επειδή γνωρίστηκα τότε με τον Αρχιεπίσκοπο Αμερικής, τον πρώην Αμερικής κύριο Σπυρίδωνα, ο οποίος μου εμπιστεύθηκε τη βιογραφία του. Έτσι το 2001 εκδόθηκε το πρώτο μου βιβλίο, που είναι μια πολιτική εκκλησιαστική βιογραφία, «Η μοναξιά ενός ασυμβίβαστου». Όταν τελείωσα με τη βιογραφία κατάλαβα ότι μπορούσα να γράψω το μεγάλο έργο, το μυθιστόρημα. Το μυθιστόρημα που χρειάζεται αυτεπιβολή και χρειάζεται και αρχιτεκτονική. Και έτσι από το 2003 ασκούμε στην λογοτεχνία και μάλιστα στο μυθιστόρημα. Θα πρέπει να πω ότι έχω ευλογηθεί να έχω γράψει 7 μυθιστορήματα, με τελευταία την Κοντιλένια του νησιού, η οποία εκδόθηκε το Μάιο του 2019. Ο ελληνισμός και προπάντων της Βόρειας Αμερικής δεν έχει ποτέ αξιοποιηθεί και ίσως δεν έχει αξιοποιηθεί επειδή οι Έλληνες είναι πετυχημένοι ως μεμονωμένες ομάδες, ως άτομα. Πιστεύω ότι μας λείπει η συλλογικότητα που αν έστω και τώρα την αποκτήσουμε, αν όλοι δηλαδή σκεφτούμε τη χώρα μας, θα μπορέσουμε να τη βοηθήσουμε αποτελεσματικά. Κανένας μόνος του, όλοι μαζί. Η Ελλάδα έχει την ανάγκη των ομογενών, γιατί κανένας δεν την πονάει περισσότερο από τους Έλληνες ομογενείς, γιατί το DNA τους είναι γραμμένο Ελλάδα. Στο DNA μας είναι γραμμένο Ελλάδα. Πιστεύω λοιπόν ότι όχι από λύπηση, αλλά από εξυπνάδα αυτή τη φορά, πρέπει οι Έλληνες ομογενείς να επενδύσουν στην Ελλάδα, γιατί η Ελλάδα θα το ανταποδώσει πολλαπλώς την επένδυση. Είναι η ώρα. Τα μέσα ενημέρωσης της ομογένειας παίζουν καθοριστικό ρόλο στο να κρατάνε τον ιστό της ομογένειας μαζί. Κανείς στην Ελλάδα δεν μπορεί να μιλήσει για μας. Κανείς δεν γνωρίζει το DNA του Έλληνα ομογενούς. Γι' αυτό πρέπει να τα στηρίζουμε και να τα υποστηρίζουμε και πρέπει να μην θεωρούμε ότι κάνουμε ελεημοσύνη στα μέσα ενημέρωσης της ομογένειας, αλλά ότι επενδύουμε στην ελληνικότητα των παιδιών μας και των επόμενων γενιών. Αυτό είναι το μήνυμα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τα μέσα ενημέρωσης της ομογένειας χρειάζονται στήριξη από μας σε όλα τα επίπεδα. Με εξέπληξε ευχάριστα όταν για πρώτη φορά είδα το DNA, την τηλεοπτική εκπομπή, και πραγματικά είπα επιτέλους επαγγελματική τηλεόραση με πάθος και με ήθος. Θεωρώ ότι μας έλειπε ένα DNA.
Ένα DNA που μας θυμίζει ότι εμείς είμαστε Έλληνες με DNA ελληνικό, χωρίς πατριδολατρία, χωρίς πατριδολαγνία, με μία άποψη δημοσιογραφική πάρα πολύ μοντέρνα, και εύχομαι το DNA να μπει βαθιά στο σπίτι και στην ψυχή και στο DNA κάθε ομογενούς στα πέρατα του κόσμου, γιατί αξίζει. Συγχαρητήρια. Η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη, η οποία συνόδευε τον Πρωθυπουργό στο ταξίδι του στις Ηνωμένες Πολιτείες, επισκέφθηκε το Δημοτικό Σχολείο της Αγίας Εκατερίνης στην Αστόρια της Νέας Υόρκης. Η σύζυγος του Πρωθυπουργού συνομίλησε με τους μικρούς μαθητές και μάλιστα δεν δίστασε να χορέψει μαζί τους παραδοσιακούς ελληνικούς χορούς. Η κυρία Μητσοτάκη συγκινήθηκε με την αγάπη και την αφοσίωση των παιδιών να διατηρούν ζωντανή την ελληνική γλώσσα. Συνοδευόμενη από τον Υφυπουργό Εξωτερικών αρμόδιο για θέματα απόδημου ελληνισμού Αντώνη Διαματάρη, έτυχε θερμής υποδοχής στο Δημοτικό Σχολείο από τον Επίσκοπο Μηδίας Απόστολο Κουφαλάκη, την Υποδιευθύντρια Μπέτση Σιδέρη, τον Γενικό Πρόξενο στη Νέα Υόρκη Κωνσταντίνο Κούτρα και τον Πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής Νίκο Ανδριώτη. Αφού ξεναγήθηκε στο σχολικό συγκρότημα, μίλησε μαζί με τον Υφυπουργό Εξωτερικών στην κάμερα του Hellenic DNA. Γεια σας! Καλημέρα, καλώς ήρθατε, τι κάνετε? Ωραία, σας μεταφέρω και την αγάπη και τα χαιρετίσματα του Αρχιεπισκόπου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ, τι ωραία λουλούδια. Ευχαριστώ, να σας φιλήσω. Σας περιμένουν με πολύ χαρά τα παιδιά. Καλημέρα στην Ελλάδα. Λατρεύω τα παιδιά. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε και είναι μεγάλη μας τιμή. Είναι σημαντικό η εκπαίδευση και η ελληνική γλώσσα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βέβαια, προσπαθούμε να μεταλαμπαδεύσουμε όλα, τα ήθη, τα έθιμα, τη γλώσσα. Είμαι πολύ συγκινημένη που ήρθα και γνώρισα τους δασκάλους, τα παιδιά. Μια θερμή υποδοχή που με συγκινήσανε πάρα πολύ. Βλέπω ένα καταπληκτικό έργο, εξαιρετική δουλειά για να μπορέσουν να δείξουν τη γλώσσα, την παράδοση, να περάσουν κάτι, να μην ξεχαστεί στην επόμενη γενιά, κάτι που είναι πολύ σημαντικό, η ταυτότητά μας. Και η ταυτότητά μας έρχεται από τη γλώσσα μας. Πήγες στην Ελλάδα το καλοκαίρι. Πού? Δηλαδή πολλά μέρη. Καλά. Εσύ? Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι η πρώτη κυρία της Ελλάδος, η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη, επισκέπτεται αυτό το καταπληκτικό σχολείο, όπως και η ίδια είπε. Δείχνει για μια ακόμη φορά μια χειροπιαστή απόδειξη του ενδιαφέροντος της οικογένειας Μητσοτάκη, του Πρωθυπουργού και της κυρίας Μητσοτάκη, αλλά και όλης της κυβέρνησης, στο σπουδαίο έργο της παιδείας και στο σπουδαίο έργο που κάνει η κοινότητα του Αγίου Δημητρίου. Με μεγάλη χαρά σήμερα υποδεχτήκαμε την πρώτη κυρία της Ελλάδος. Αυτός ο ενθουσιασμός, αυτό το χαμόγελο που έδωσε και πήρε πίσω από τα παιδιά, επιβεβαιώνει για άλλη μια φορά ότι σαν σχολείο κάνουμε καλή δουλειά, για να μην πω τέλεια δουλειά, γιατί τέλειο δεν υπάρχει, και το οφείλουμε αυτό στους δασκάλους, στη διεύθυνση του σχολείου και σε μερικούς εθελοντές από εμάς που υπηρετούν αυτή την κοινότητα για πολλά χρόνια. Εάν έχουμε τη συμπαράσταση όλων, και όταν λέω όλων, όχι μόνο των γονέων, αλλά ολοκλήρου του αποδήμου ελληνισμού, θα πάμε ακόμα καλύτερα, θα προοδεύσουμε και το μέλλον θα είναι αισιόδοξο. Είμαστε ικανοί να κρατήσουμε όχι την τρίτη και την τέταρτη γενιά, αλλά και όσες άλλες ακολουθήσουν μέσα στα ελληνικά ιδεώδη, στη θρησκεία μας, στην εκκλησία μας και προπαντός και στη γλώσσα μας. Καλημέρα σας, τι κάνετε? Καλημέρα σας, είμαι πάρα πολύ καλά, πολύ χαρούμενη και η αλήθεια είναι ότι μου έχετε φτιάξει την ημέρα.
We're very proud today that the First Lady of Greece honored us with her presence here today. The children were very enthusiastic to see her. They showed her how happy and proud they are to be Greek Americans. Τα παιδιά μας εδώ στάνονται τον ελληνισμό μέσα στη καρδιά τους. Τραγουδάνε, μιλάνε και είναι τόσο περήφανοι να είναι Έλληνες. Πάρε ναυτάκι, ναυτάκι Συριανό, προς τρομοπλήρεόρι, μη αθανικό μυθινό, τιμόνι καλαματιανό, και καπετάνια γιόρι. Ολιγοήμερο ταξίδι στις Ηνωμένες Πολιτείες πραγματοποίησε ο Υπουργός Εσωτερικών Τάκης Θεοδωρικάκος, προκειμένου να μετάσχει σε συναντήσεις με εκπροσώπους επαγγελματικών οργανώσεων, αλλά και με τοπικούς παράγοντες της Ομογένειας για θέματα αρμοδιότητας του Υπουργείου του. Το θέμα της ψήφου των αποδήμων, όπως ήταν αναμενόμενο, μονοπόλησε τις συναντήσεις του στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδος, στην Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Μίζωνος Νέας Υόρκης, αλλά και στο ραδιόφωνο του Cosmos FM, όπου ήταν καλεσμένος. Όπου και να βρέθηκε, εξέπεμπε ένα μοναδικό μήνυμα ενότητας του παγκόσμιου ελληνισμού. Τις τελευταίες 3 μέρες βρέθηκα στη Νέα Υόρκη για να συναντηθώ με τους εκπροσώπους των οργανώσεων των Ελλήνων που κατοικούν στη Νέα Υόρκη και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Πρόκειται για τους εκπροσώπους των επαγγελματικών οργανώσεων που συνάντησα στο προξενείο, καθώς και εκείνους της Ομοσπονδίας των Συλλόγων με τους οποίους συναντηθήκαμε στην Αστόρια. Το αντικείμενο της συζήτησής μας ήταν το τι πρέπει να γίνει προκειμένου να διευκολύνουμε το απολύτως υπαρκτό και δικαιολογημένο δικαίωμα των Ελλήνων του εξωτερικού να ψηφίζουν στις βουλευτικές εκλογές για την ανάδειξη κυβέρνησης στην πατρίδα μας. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη είναι αποφασισμένη μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα να φέρει το σχετικό νομοσχέδιο, το οποίο περιλαμβάνει την διευκόλυνση των Ελλήνων του εξωτερικού να ψηφίζουν από τον τόπο που κατοικούν. Εξετάζουμε πολύ σοβαρά την πιθανότητα της επιστολικής ψήφου, όπως συμβαίνει με πάρα πολλές χώρες, συμβαίνει και στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά και σε πολλές πολιτισμένες χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Οι ομογενείς μας αγκαλιάζουν αυτή την εκδοχή, αγκαλιάζουν αυτό το δικαίωμα και είμαστε αισιόδοξοι, αρκεί βέβαια να ανταποκριθούν στο κάλεσμα της κυβέρνησης θετικά και οι δυνάμεις της αντιπολίτευσης. Μία μέρα πριν από την πετυχημένη συναυλία της Φιλαρμονικής Αθηνών στο Carnegie Hall της Νέας Υόρκης, μία συναυλία που τελέστηκε υπό την αιγίδα του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Ελπιδοφόρου και εις μνήμην του αείμνηστου Περικλή Παναγόπουλου, η κυρία Κατερίνα Παναγοπούλου, επί σειρά ετών πρέσβυρα καλής θελήσεως, βρέθηκε στο μοναδικό ολοήμερο ελληνικό σχολείο της Αμερικής, αυτό της κοινότητας του Αγίου Δημητρίου Αστόριας. Αφού ξεναγήθηκε σε όλους τους χώρους από τον πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής, κ. Νίκο Ανδριώτη, τον διευθυντή του σχολείου, κ. Κουλαρμάνη, και τον επίσκοπο Μηδίας Απόστολο Κουφαλάκη, μίλησε αποκλειστικά στην κάμερα του Hellenic DNA για την μοναδική εμπειρία που έζησε με τους μαθητές του σχολείου. Είναι μεγάλη συγκίνηση γιατί εδώ χτυπάει η καρδιά της Ελλάδας. Είναι απίθανο το ότι έχει διατηρηθεί μέσα από πάρα πολλές ταλαιπωρίες, γιατί είμαι παιδί μεταναστών και γνωρίζω τι σημαίνει κάποιος να αναπτυχθεί, να δημιουργήσει σε μια ξένη χώρα. Βέβαια αυτή η χώρα είναι υπέροχη Αμερική, η πολύ οργανωμένη και δίνει δυνατότητα στα παιδιά μας να αναπτύσσονται σωστά και να δημιουργούν. Είναι πραγματικά συγκινητικό. Βλέπω σημαντικούς ανθρώπους Έλληνες που έχουν βοηθήσει στο να διατηρηθεί αυτό το σχολείο. Γνωρίζω ότι είναι πολύ δύσκολη η συντήρησή του. Εύχομαι μια μέρα όλοι μαζί, ενωμένοι,
είτε εκτός είτε εντός Ελλάδος, να προσφέρουμε στα παιδιά μας αυτό που προσφέρει αυτό το σχολείο. Γιατί για μένα δεν υπάρχουν απόδημοι. Εντός εκτός είμαστε το ίδιο. Ευχαριστούμε που επισκεφτήκατε το σχολείο μας. Και όσα κάνετε με τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Χάρηκα πολύ με τα παιδιά, μιλάνε όλα ελληνικά. Ένα πράγμα που δεν το συναντώ παντού, στα ταξίδια μου ανά τον κόσμο που υπάρχουν Ελληνόπουλα. Δεύτερες και τρίτες γενιές έχουν ξεχάσει τη γλώσσα. Και αυτό δεν επιτρέπεται. Πρέπει να βρούμε τις υποχρεώσεις μας και εκείνοι ως προς εμάς, αλλά και εμείς ως προς αυτούς. Συνήθως μιλάνε για κληρονομιά. Εγώ δεν θεωρώ ότι έχουμε κληρονομιά, θεωρώ ότι έχουμε ευθύνη να συνεχίσουμε. Λάβαμε εντολή, ευθύνη. Από αυτό που δημιούργησαν οι πρόγονοί μας. Αυτό που δώσαμε τα φώτα σε όλο τον κόσμο και σιγά σιγά κάνουμε το δικό μας φως. Αλλά το δώσαμε. Εδώ είναι το πολιτιστικό κέντρο, όπως να πούμε, γίνονται εκδηλώσεις του σχολείου και εδώ γίνονται και τα μαθήματα μουσικής. Παράλληλα θέλω να πω ότι έχω δημιουργήσει το Διεθνές Κέντρο Επιστημών και Ελληνικών Αξιών σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πατρών και έχουμε έρθει κοντά στην παγκόσμια, στη διεθνή ακαδημαϊκή κοινότητα με διοργανώσεις πολύ μεγάλων συναντηρίων στην Ελλάδα, είτε στο Πανεπιστήμιο Πατρών είτε στην Αρχαία Ολυμπία, όπου προβάλλουμε ακριβώς και καταγράφουμε μέσα από συνέδρια τι έχει γεννήσει ο ελληνισμός. Γιατί, από ό,τι γνωρίζετε, μόνο μέσα από διεπιστημονικά συνέδρια μπορεί να κατοχυρωθεί. Είναι μια προσπάθεια. Απ' την άλλη μεριά, εδώ είδα και πολλά κορίτσια να τραγουδούν. Έρχομαι με μια πολύ μεγάλη επιθυμία να δημιουργηθεί το Σωματείο, το Πανελλήνιο Καλυπάτηρα, ένα μεγάλο παράρτημα εδώ που χτυπάει η καρδιά του ελληνισμού. Είδα πολλές καλυπάτηρες σήμερα και μάλιστα καλήφωνες. Είχα τη χαρά να παρακολουθήσω το μουσικό πρόγραμμα αυτό και μπράβο. Είμαι ευτυχής διότι αισθάνομαι ότι είμαι στην Ελλάδα. Είναι Ελλάδα. Είναι Ελλάδα και συνειδητοποιώ τις δυνατότητες που έχουν αυτά τα παιδιά εδώ να ανθίσουν, να αναπτυχθούν και να στραφούν πίσω και να βοηθήσουν την Ελλάδα. Η Ελλάδα για μένα είναι το φως. Η Ελλάδα για μένα είναι παιδεία και αυτός είναι ο χώρος που δίνει παιδεία. Παιδεία για όλο τον κόσμο. Και επίσης η Ελλάδα είναι και εκκλησία. Διότι αν χάσουμε τον προσανατολισμό μας, είμαστε χαμένοι. Η σωτηρία της ψυχής είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Σαν ταξιδάκι αναψυχής με ένα κρυμμένο τραύμα. Πραγματοποιήθηκε για 7η συνεχόμενη χρονιά το ετήσιο δείπνο της ελληνικής πρωτοβουλίας στο ξενοδοχείο Hilton στην καρδιά του Μανχάταν. Η λαμπρή βραδιά είχε κοντά στους 1.000 παρευρισκόμενους και αποτελεί τη μεγαλύτερη και πλέον επιτυχημένη εκδήλωση συγκέντρωσης πόρων της ελληνικής διασποράς, παρουσία Ελλήνων από τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά, την Ευρώπη και την Αυστραλία. Η ελληνική πρωτοβουλία, Hellenic Initiative, είναι ένας ομογενειακός φορέας που ιδρύθηκε αμέσως μετά την ένταξη της γενέτειρας στο παρατεταμένο και άνευ προηγουμένου καθεστώς των μνημονίων, με αποστολή την βοήθεια σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες που έχουν πληγεί από την συνεχόμενη κρίση στη χώρα. Είμαστε εδώ στο 7ο γκάλα του Hellenic Initiative, μία εκδήλωση που συγκεντρώνει πολύ κόσμο και μία εκδήλωση που από ό,τι φαίνεται συγκεντρώνει και πολλά χρήματα τα οποία διατίθενται προς βοήθεια κοινοφελών σκοπών στην Ελλάδα σε πολλά επίπεδα. Από ό,τι φαίνεται έχει πλαισιωθεί από ικανά άτομα. Τους ευχόμαστε ό,τι το καλύτερο και ευχόμαστε όσο περισσότερο περνάει ο χρόνος, τόσο λιγότερη βοήθεια να χρειάζεται η Ελλάδα, αλλά όποτε χρειάζεται βοήθεια η Ελλάδα, νομίζω πως οι Έλληνες της Διασποράς είναι εκεί. Dear friends of the Hellenic Initiative, brothers and sisters, this evening is truly a manifestation of love. Of the love, the commitment and the power of the diaspora, Hellenes and Phil-Hellenes, alike. A love for our homeland,
a commitment to its economic future, and the power and success of the Homogenia around the world. Η Ελληνική Πρωτοβουλία είναι ένας φιλανθρωπικός οργανισμός που ιδρύθηκε για να στηρίξει την Ελλάδα τον καιρό της κρίσης. Ο καιρός της κρίσης παρέρχεται, η καινούρια πνοή αλλαγή στην Ελλάδα έρχεται και αυτή, επομένως είναι η καλύτερη στιγμή να βοηθήσουμε όλοι μαζί την Ελλάδα. 7ος χρόνος λειτουργίας του Ελληνικού Βραβείου Επιχειρηματικότητας, η Envolve, που στηρίζει ο όμιλος Libra, Ελλάδα και Αμερική, διαμάντια εταιρείες που βγαίνουν κάθε χρόνο στηρίζονται, αλλά αποδεικνύουν ότι αυτό που χρειάζεται η Ελλάδα είναι η υγιής, βιώσιμη επιχειρηματικότητα. Ο σκοπός είναι να στηρίξει την ελληνική επιχειρηματικότητα, τις ελληνικές νεοφυείς startups, νεοφυείς επιχειρήσεις και να προωθήσει το ανθρώπινο ελληνικό κεφάλαιο, το ελληνικό ανθρώπινο κεφάλαιο στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Η Ελλάδα έχει αυτό που χρειάζεται, απλά θέλει στήριξη. Και αν δεν βοηθήσουμε εμείς, ποιος θα βοηθήσει? Βόηθαμε να σε βοηθώ, να ανεβούμε το βουνό, έλεγαν οι παλαιοί. Επίσης, λέγανε στην Αθηνά και χείρια εκείνοι οι αρχαίοι μόνοι πρόγονοι. Είναι η στιγμή να βοηθήσουμε όλοι, όπως μπορεί ο καθένας, να ανέβει η Ελλάδα. Η Ελλάδα μπορεί να ανέβει επειδή πρώτον έχει περάσει από κρίση, δεύτερον ξέρει να επιβιώνει, τρίτον μπορεί σε καιρούς δύσκολους να ενώνεται και να προχωρήσει. Έχει το ανθρώπινο κεφάλαιο, έχει όλους τους πόρους που χρειάζεται, είτε έμεσα είτε άμεσα. Επομένως, γιατί όχι άμεσα να δούμε αυτή την ανάπτυξη να έρχεται. Με την παρούσα κατάσταση στην πολιτική στην Ελλάδα δεν υπάρχει δικαιολογία να μην προχωρήσει η επένδυση και επενδύσεις από τους Έλληνες διασποράς. Εμείς έχουμε δώσει το παράδειγμα, όμως μένει να ακολουθήσουν και άλλοι το δρόμο αυτόν και να στηρίξουν την Ελλάδα έμπρακτα. Επενδύσεις θα φέρουν θέσεις εργασίας, οι θέσεις εργασίας θα φέρουν και ανάπτυξη, θα φέρουν οικονομικό πλούτο προς όλους. Όχι προς έναν, όχι προς δύο, αλλά προς όλους. Η Ελλάδα για μένα είναι τρόπος ζωής, είναι η ζωή μου, είναι το βιώσιμο όλο. Είμαι ο Αναστάσιος Μάνος και είμαι ένας από τους founder της PD Neurotechnology. Είμαστε βραβευμένη εταιρεία του Envolve Award 2018 και παράγουμε σαν εταιρεία φορέσιμες ιατρικές συσκευές για ασθενείς με Parkinson. Η λύση μας ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα ο ασθενής με Parkinson να έχει συνεχόμενη πλήρη παρακολούθηση από τον γιατρό του και κατά επέκταση να έχει ποιότητα ζωής και μακροβιότητα. Είναι ένα ολόκληρο οικοσύστημα. Το ανθρώπινο κεφάλαιο της Ελλάδας είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η Ελλάδα έχει οριμάσει και είναι έτοιμη πλέον σοβαρές εταιρείες, σοβαροί χρηματοδότες να επενδύσουν στο ανθρώπινο αυτό κεφάλαιο. Υπάρχουν ιδέες, υπάρχει ενέργεια, υπάρχει θέληση. Το μόνο το οποίο χρειάζεται είναι αυτή η επικοινωνία, ούτως ώστε αυτό να μετουσιωθεί σε προϊόν και σε εταιρεία. Τα προτερήματα των νέων Ελλήνων είναι τα ακόλουθα. Πολύ υψηλό επίπεδο μόρφωσης, ιδιαίτερη αγωνιστικότητα για να τα καταφέρουν, διεθνές πνεύμα και παραστάσεις από όλο τον κόσμο, άρα ενώ είναι στην Ελλάδα έχουν εικόνα όλων των σχετικών αναγκών και, όπως είπα, είναι αποφασισμένοι μόνο να πετύχουν. I'm proud to have been a part of, I think, all 7 Hellenic initiatives, and it's amazing how it's grown. $2.5 million raised tonight, and over $16 million invested in programs in Greece that are serving the people of Greece, particularly during these difficult times. So I'm proud to be a part of this, and I think it's really remarkable what they've done. Well, you see, they have a couple hundred young Greek-American, vibrant Greek-Americans here tonight, which is important because really all the great work that's been done by the first generation, the second, it's up to the next generation to carry on and have the torch passed to them. And to see so many of them here tonight, engaged, looking to find a way to help is really invigorating and remarkable. My story from Greece is a unique one. My great-grandfather immigrated in 1910. So I am a unique breed. I am third generation, half Greek, and my kids are fourth generation, 1/4 Greek. However, we're all very proud Hellenes. And to me, that speaks to the challenge of the future of what we have here tonight, is what does being Greek or Greek Orthodox mean to my children, who are 1/4, fourth generation Greek. And we need to find that, we need to better define that and capture that and touch them and take that pilot light of Hellenism and ignite it within them, both their Orthodoxy and their Hellenism. But it's great to be a part of nights like tonight. It gives you great hope for the future, both for Greek Americans and for Greece. Θέλω και από την δική μου την πλευρά να συγχαρώ το Hellenic Initiative, που είναι 7 χρόνια που κάνουν αυτή την εξαιρετική δουλειά με το σκοπό να βοηθήσουν την Ελλάδα μας, την πατρίδα μας,
και νομίζω ότι όσο πάει τόσο καλυτερεύει ο οργανισμός, γιατί είμαστε εμείς εδώ οι ομογενείς για την Ελλάδα μας, για τον κόσμο που αγαπάμε, για την πατρίδα που αγαπάμε, γιατί είμαι εγώ η Ανθούλα Κατσιματίδου, έχω μεγαλώσει, έχω γεννηθεί στη Νέα Υόρκη, αλλά είμαι τόσο πολύ περήφανη που είμαι Ελληνίδα. Το λέω παντού και σε όλους, ειδικά επειδή είμαι από την Ίσυρο, στα Δωδεκάνησα, πρέπει να το πω και αυτό. Η Ελλάδα για μένα είναι η ψυχή μου, είναι ο χορός μου και είναι η Νήσυρος. Σήμερα πραγματικά είδα την Ελλάδα. Την Ελλάδα της Διασποράς, την Ελλάδα των Ελλήνων, γιατί και εγώ μια τέτοια Ελλάδα είμαι. Γιατί και εγώ κατάγομαι από την Ύβρο, έχω μεγαλώσει στην Κωνσταντινούπολη και είμαι τόσο Ελληνίδα όσοι ήταν και αυτοί απόψε, οι Έλληνες που αγαπάνε την Ελλάδα, που προσπαθούν για την Ελλάδα και που απλόχερα προσφέρουν πάνω απ' όλα αγάπη και φυσικά Αμερικάνοι είναι, έχουν και πολλά λεφτά. Η Ελλάδα, η Εκκλησία, οι Έλληνες και η Εκκλησία είναι άρρηκτα συνδεδεμένοι και πιστεύω ότι στις πιο δύσκολες στιγμές, στις πιο χαρούμενες στιγμές, στις πιο ανθρώπινες στιγμές, στις στιγμές που πραγματικά αγγίζει η ψυχή το σώμα και αγγίζει η ψυχή εκεί ψηλά και μας απογειώνει, εκείνη τη στιγμή βρισκόμαστε δίπλα στην Εκκλησία χωρίς να είμαστε θρησκόληπτοι, γιατί εγώ δεν είμαι θρησκόληπτη. Εγώ πρόσφατα έμαθα για το Hellenic DNA, αλλά ξέρω τον Σατζόγλου. Θα κάνει πολύ ωραία πράγματα. Βέβαια, κακώς για μένα έφυγε από την Ελλάδα και ήρθε να τα κάνει εδώ στην Αμερική γιατί έχει πιο πολλά λεφτά. Σατζόγλου, γύρνα στην Ελλάδα, γιατί καλό είναι το Hellenic DNA, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και στην Ελλάδα καλύτερα. Ένα ακόμη σημαντικό πολιτιστικό γεγονός για την ελληνική παροικία της Νέας Υόρκης αποτέλεσε η συναυλία της Άλκης της Πρωτοψάλτη, αγαπημένης τραγουδίστριας των Ελλήνων της Αμερικής. Ο πηγαίος αυθορμητισμός της ορμητικής και αικίνητης Άλκης της Πρωτοψάλτη ήταν ένα κρεσέντο χαράς για όσους βρέθηκαν στο Hunter's University στο Μανχάταν. Η μοναδική Άλκης της για ακόμη μια φορά ταξίδεψε την ελληνική μουσική εκτός συνόρων και μάγεψε με την φωνή της και την ερμηνεία της. Μαζί της έκλεισε τη συναυλία και η εκπληκτική χοροδία με τους μαθητές του σχολείου του Αγίου Δημητρίου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ μαζί μας. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να βρισκόμαστε έτσι, σε αυτή την υπέροχη πόλη, σε αυτό το υπέροχο θεατράκι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γύρω ο κόσμος περπατά σε ζευγάρια κι εγώ μονάχη σε ένα σπίτι κλειστό να έχω ένα ψήθυρο στο στόμα ζεστό. Σ' αγαπάω, ο άγγελος μου. 44 ολόκληρα χρόνια που είμαι στο ελληνικό τραγούδι, αυτή η επικοινωνία είναι η κοινωνία της ψυχής μου.
Ήταν το 8ο κατά σειρά μηνιαίο διαδικτυακό δελτίο του Hellenic DNA. Συνεχίζουμε από τα στούντιό μας στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου θα έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website του καναλιού, μεταφρασμένα σε 2 γλώσσες, αγγλικά και ελληνικά. Πρόσθετα βίντεο που σχετίζονται με την άμεση επικαιρότητα τα βλέπετε έγκαιρα από τα social media του Hellenic DNA, Facebook, Instagram και Twitter. Ευχαριστούμε τους χιλιάδες τηλεθεατές που μας παρακολουθούν, τους συνεργάτες του Hellenic DNA που προσπαθούν για να φτάσει στους δέκτες σας ένα ποιοτικό προϊόν, αλλά και τους χορηγούς μας που χωρίς αυτούς θα ήταν αδύνατον να φτάσουμε στον 8ο μήνα καταγραφής του ελληνισμού της Διασποράς, με σκοπό να διατηρήσουμε ζωντανή την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, χαίρετε.